Οι ερευνητές ανακάλυψαν ότι όταν παχύσαρκοι ενήλικες με κολπική μαρμαριγή έχασαν βάρος, στην πλειονότητά τους είδαν αναστροφή στην πορεία της κατάστασης της υγείας τους. Περισσότεροι από τους μισούς απαλλάχθηκαν από την κολπική μαρμαριγή κατά την περίοδο της μελέτης. Οι ειδικοί ανέφεραν ότι τα ευρήματα υπογραμμίζουν την αξία της συνεχούς απώλειας βάρους για τους παχύσαρκους ασθενείς με κολπική μαρμαριγή. Το γεγονός ότι μια απώλεια βάρους της τάξης μόλις του 10% οδήγησε σε μια τόσο σημαντική αλλαγή είναι εντυπωσιακό, δήλωσε ο Dr. DHANUNJAYLAKKIRNDNDY, καρδιολόγος που ειδικεύεται στη θεραπεία καρδιακών αρρυθμιών. Τα ωφέλη είναι εκπληκτικά, δήλωσε. Ο LAKKIRNDNDY, ο οποίος δεν συμμετείχε στη μελέτη, είναι επικεφαλής του τμήματος ηλεκτροφυσιολογίας του Αμερικανικού Κολεγίου Καρδιολογίας. Η απώλεια βάρους είναι κομβικής σημασίας, προσθέτει, επειδή η παχυσαρκία ενισχύει τους παράγοντες που συμβάλλουν στην κολπική μαρμαριγή, συμπεριλαμβανομένης της υπέρτασης, του διαβήτη και της υπνικής ευπνέας. Προηγούμενες μελέτες έδειξαν ότι η απώλεια βάρου συμβάλλει στην υποχώρηση των συμπτωμάτων κολπικής μαρμαριγής και προλαμβάνει τα νέα επεισόδια. Η νέα μελέτη όμως, είναι η πρώτη που δείχνει ότι η σημαντική απώλεια βάρους μπορεί και να αντιστρέψει την πορεία της νόσου, σύμφωνα με τους Αυστραλούς ερευνητές, με επικεφαλή στη Μαλίσα MINDNDLDORP του Πανεπιστημίου της Αδελαίδας. Η κολπική μαρμαριγή εκδηλώνεται όταν οι συσπάσεις των δύο άνω κοιλωτήτων της καρδιάς δεν συγχρονίζονται με τις συσπάσεις των δύο κάτω κοιλωτήτων. Αν και το πρόβλημα δεν απειλεί άμεσα τη ζωή του πάσχοντος, αν δεν αντιμετωπιστεί μπορεί με την πάροδο του χρόνου να αυξήσει το κίνδυνο εγκεφαλικού επεισοδίου ή καρδιακής ανεπάρκειας. Τα νέα ευρήματα βασίζονται σε μελέτη 355 παχύσαρκων ασθενών με κολπική μαρμαριγή που τους δόθηκε συγκεκριμένο πρόγραμμα απώλειας βάρους. Το πρόγραμμα περιλάμβανε εξατομικευμένες συμβουλές διατροφής και αλλαγές στον τρόπο ζωής. Γενικά, οι ασθενείς μείωσαν τις θερμίδες και τις επεξεργασμένες τροφές με υψηλή περιεκτικότητα σε υδατάνθρακες. Άρχισαν επίσης να ασκούνται, αρχικά έκαναν χαμηλής έντασης σωματική δραστηριότητα 3-4 φορές την εβδομάδα και στη συνέχεια μέτριας έντασης άσκηση, όπως γρήγορο περπάτημα. Στόχος ήταν τα 200 λεπτά την εβδομάδα ή περίπου 30 λεπτά κάθε μέρα. Έλαβαν επίσης βοήθεια για τη διαχείριση όλων των παραγόντων κινδύνου κολπικής μαρμαριγής, όπως η παρακολούθηση της αρτηριακής πίεσης, η μείωση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα και η θεραπεία της υπνικής ευπνέας. 4 χρόνια αργότερα, οι ερευνητές διαπίστωσαν ότι οι άνθρωποι που κατάφεραν να χάσουν τουλάχιστον το 10% του βάρους τους είδαν βελτίωση στην συνολική υγεία τους. Συνολικά, 135 άνθρωποι έχασαν πολύ βάρος, ενώ το 88% από αυτούς είτε ξεπέρασαν την κολπική μαρμαριγή είτε πέρασαν από την επίμονη κολπική μαρμαριγή σε παροξυσμική κολπική μαρμαριγή. Η επίμονη κολπική μαρμαριγή διαρκεί τουλάχιστον μία εβδομάδα έως και 3 μήνες και για να τερματιστεί χορηγούνται φάρμακα ή γίνεται ηλεκτρική ανάταξη, καρδιομετατροπή, για την επαναφορά του φυσιολογικού ρυθμού. Αντίθετα, η παροξυσμική εμφανίζεται υπό μορφή επεισοδίων που παρουσιάζονται περιστασιακά και σταματούν από μόνα τους, χωρίς κάποια θεραπευτική παρέμβαση. Τα αποτελέσματα ήταν διαφορετικά για τους ασθενείς που έχασαν λίγο βάρος.
από τους 116 που έχασαν λιγότερο από το 3% του αρχικού βάρους τους, το 41% πέρασε από την παροξυσμική κολπική μαρμαριγή στην επίμονη. Μόνο ένας ασθενής είδε βελτίωση των συμπτωμάτων. Η εξέλιξη της νόσου αποδεικνύεται ότι έχει άμεση σχέση με τον βαθμό απώλειας βάρους, δήλωσε η MINDLDORP. Στους πάσχοντες συστήνεται η απώλεια βάρους μέσω ενός υγιεινού τρόπου ζωής και όχι ακραίων διατροφικών σχημάτων. Η μελέτη δημοσιεύτηκε στο επιστημονικό έντυπο EUROPAC. Πηγή, AHALTHDAY. Διαβάστε επίσης, καρδιακή ανεπάρκεια, η αναγκαία δόση γυμναστικής για να προστατευτείτε. Προσοχή. Τα 10 σημάδια που δείχνουν ότι κάτι δεν πάει καλά με την καρδιά σας. Πρόβλημα στην καρδιά. Ποτέ μην αγνοείτε αυτά τα 11 συμπτώματα, εικόνες.